Καθημερινά τα παιδιά που τα μεγαλώνετε, που τα διδάσκετε και που δίνετε τον καλύτερό σας σε αυτό για να τους κάνετε καλύτερους ανθρώπους με περισσότερες γνώσεις. Ευχαριστήσω όλους για την παρουσία σας εδώ. Εγώ θα σταθώ σε κάτι πολύ πρακτικό, σαν εκπαιδευτικός πειραματικού γυμνασίου και σαν μαθηματικός εκεί, δηλαδή θα περάσω κατευθείαν στην πράξη, δηλαδή όλων αυτών που είπαν οι προηγούμενοι συνάδελφοι. Θα δείτε δηλαδή κάποια καινοτομία την οποία κάνουμε στο σχολείο, η οποία ξεκίνησε εξ ανάγκης και αυτή, δηλαδή για όλα αυτά τα πράγματα τα οποία είπαν και οι προηγούμενοι συνομιλητές μας εδώ. Εξ ανάγκης τι, θα το δούμε στην πράξη τώρα. Το σχολείο μας είναι σε ένα πιλωτικό πρόγραμμα του Υπουργείου Παιδείας, όπως γνωρίζετε οι περισσότεροι, του νέου σχολείου. Στα πλαίσια λοιπόν του προγράμματος αυτού του νέου σχολείου που συμμετέχει και το δικό μας σχολείο, υπήρξε ανάγκη να δημιουργηθεί για τα παιδιά εκτός όλων των άλλων πραγμάτων που κάναμε στο σχολείο, υπήρξε ανάγκη να δημιουργήσουμε ένα πορτοφόλιο, έναν φάκελο μαθητή, όπως το λέμε, το οποίο αυτό θα ήταν, και από εκεί ξεκίνησε όλη η δημιουργία αυτής της καινοτομίας που θα δείτε τώρα στην πορεία. Αυτό το πορτοφόλιο που λέμε του μαθητή θα περιλάμβανε, θα ήταν ένας φάκελος, στον οποίο όλοι οι καθηγητές θα βάζαμε μέσα τις εργασίες των μαθητών, οποιαδήποτε εργασία. Φανταστείτε τώρα έναν όγκο εργασιών σε κάθε μάθημα, σε κάθε μαθητή, τι χώρος θα χρειαζόταν για να τακτοποιηθούν όλα αυτά οι εργασίες, οι οποίος αυτός θα έπρεπε ο φάκελος να συμμετέχει και ο μαθητής στη δημιουργία του και να είναι προσβάσιμος και από τους καθηγητές και από τους μαθητές ανά πάσα στιγμή. Δηλαδή θα χρειαζόμαστε βιβλιοθήκη, θα χρειαζόμαστε χώρο το οποίο δεν υπάρχει στα περισσότερα σχολεία. Στη σκέψη λοιπόν το να δημιουργηθεί αυτό το πορτοφόλιο, από εκεί ξεκίνησε όλη η ιστορία, η οποία βγήκε και κάπως διαφορετικά στην πορεία. Αφού ασχολήθηκα αρκετά για αρκετό διάστημα, δηλαδή σκέφτηκα μήπως μπορεί να γίνει αυτό ηλεκτρονικά. Η όλη αυτή η ιστορία να γίνει ένα e-πορτοφόλιο, όπως υπάρχει δηλαδή και αυτή στο ίντερνετ, θα τη δείτε, ας πούμε, και μάλιστα, ας πούμε, ειδικά τώρα τελευταία, όλοι οι επαγγελματίες έχουν φτιάξει το δικό τους e-πορτοφόλιο, με το οποίο προβάλλει ο καθένας τη δουλειά του. Γι' αυτό λοιπόν, αφού λοιπόν διάβασα διάφορα, ας πούμε, και υπήρχαν διάφοροι τρόποι να δημιουργηθεί αυτό το πορτοφόλιο, ας πούμε, που λέγαμε, κατέληξα σε κάτι το οποίο θα το δείτε στην πορεία. Πέρα βέβαια από τη δημιουργία αυτού του πορτοφόλιου που λέγαμε, είχαμε και άλλες ανάγκες. Να διανέμουμε αρχεία εικόνας. Δηλαδή εικόνες τα παιδιά, φωτογραφίες, τώρα πρέπει να δουν εικόνα τα παιδιά, να διανέμουμε βίντεο. Έγινε μια παράσταση στο σχολείο, τα παιδιά θέλαν να δουν το βίντεο. Άλλα είχαν, άλλα δεν είχαν. Θα μπορούσαν δηλαδή να το διανύμεις ένα βίντεο. Αυτό τώρα πρακτικά είναι δύσκολο να μοιράσει ένα CD σε όλα τα παιδιά ή οτιδήποτε. Αρχεία ήχου, πολυσέλιδα έντυπα, δηλαδή εδώ τα παιδιά δεν είχαν βιβλία. Έπρεπε να μοιράσουμε φωτοτυπίες, άπειρες φωτοτυπίες, οι οποίες μεγάλα έξοδα. Δηλαδή όλα αυτά λοιπόν, όλα αυτά με προβλημάτισαν πάρα πολύ. Επίσης θέλαμε να φτιάξουμε μια τράπεζα θεμάτων από όλα τα μαθήματα, αλλά από τα διαγωνίσματα που έχουν μπει κατά διαστήματα, κατά καιρούς στο σχολείο. Και επίσης να υπάρχει και γρήγορη επεξεργασία στατιστικών στοιχείων για το θέμα της αξιολόγησης του εκπαιδευτικού μας έργου, στο οποίο πάλι συμμετέχουμε σε ένα πρόγραμμα στο σχολείο αξιολόγησης των εκπαιδευτικών του σχολείου, των μαθητών και γενικότερα του σχολείου. Όλα αυτά έπρεπε να τα συνθέσουμε με κάποιο τρόπο
Και σκέφτηκα λοιπόν τις νέες τεχνολογίες και πιστεύω δεν υπήρχε και άλλος τρόπος να συνθέσουμε όλα αυτά μαζί. Δηλαδή εξ ανάγκης για όλα αυτά τα πράγματα να τα φτιάξουμε, αφού διάβασα το ένα, διάβασα το άλλο, πώς να τα συνθέσουμε αυτά. Υπήρχαν διάφορες πλατφόρμες, δηλαδή να στείλεις με email, δεν καλύπτανε όλα. Υπήρχαν κάποια Dropbox, ας πούμε, που βάζεις μέσα έγγραφα και αυτά δεν καλύπτανε όλα αυτά που θέλαμε. Στην πορεία λοιπόν αυτά όλα έπρεπε να γίνονται με ευκολία στη χρήση από τους μαθητές, αλλά και από τους καθηγητές, γιατί και οι καθηγητές και οι μαθητές δεν είναι εκπαιδευμένοι σε όλοι, ας πούμε, Μα έχουμε μαθητές πρώτης γυμνασίου, δευτέρας γυμνασίου, τρίτης γυμνασίου, δηλαδή μικρά παιδιά που έρχονται από το δημοτικό, πολλοί δεν έχουν, άλλοι έχουν πιάσει, άλλοι δεν έχουν πιάσει, άλλοι σε καλό επίπεδο, το έχουν πιάσει και παίζουν ένα παιχνίδι στο κομπιούτερ, δεν σημαίνει ότι μπορούν να χρησιμοποιήσουν σαν εργαλείο. Και θα σταθώ σε αυτά που είπε ο Δήμαρχος εδώ, ότι να χρησιμοποιηθεί σαν εργαλείο, και αυτό λέω στα παιδιά. Δηλαδή ο υπολογιστής δεν είναι να παίζουν, να κάνουν, θα παίξουν κιόλας, να χρησιμοποιήσουν σαν εργαλείο. Μπήκαν, πώς ανοίγουν το βιβλίο τους, να ανοίξουν τον υπολογιστή. Για 2 λεπτά. Δηλαδή συνήθως σε λίγο στο σπίτι, εγώ τουλάχιστον έχω σχεδόν όλη μέρα ανοιχτό, γιατί χρειάστηκα κάτι, θα μπω μέσα να δω κάτι να χρησιμοποιηθεί. Αυτό λέω στα παιδιά, να χρησιμοποιηθεί ο υπολογιστής σαν εργαλείο, σαν το βιβλίο τους. Για 3 λεπτά, για 2 λεπτά, για κάτι που θα χρειαστούν, να είναι εύκολο στη χρήση. Αυτό λοιπόν η ευκολία αυτή στη χρήση από τους μαθητές, να είναι εύκολο στη διαχείριση, γιατί όταν έχεις άλλο να διαχειρίζεσαι ένα email με ένα άτομο και άλλο να διαχειρίζεσαι μια κατάσταση με 200 παιδιά, 30-40 καθηγητές, και πολύ περισσότερο κόσμο, δηλαδή συμβούλους, επιθεωρητές από τη διεύθυνση, από το Υπουργείο, δηλαδή όλα αυτά έπρεπε να είναι κάτι το οποίο να μπορεί να... Και όλα αυτά να είναι με μηδενικό κόστος, γιατί λεφτά δεν υπάρχουν. Ας είπα ότι υπάρχουν, αλλά δεν υπάρχουν. Λοιπόν, αυτά όλα έπρεπε να βρεθεί κάτι που να καλύπτει όλα αυτά τα πράγματα. Η ιδέα τελικά ήταν πολύ απλή, πάρα πολύ απλή, και μπορεί να την έχετε χρησιμοποιήσει και κάποιοι από εσάς που ασχολείστε. Το θέμα είναι μια απλή ιδέα, δηλαδή κάτι τόσο πολύ απλό, έτσι όπως βγήκε στην πορεία, και τόσο πολύ... ήταν, ας πούμε, ο συνδυασμός, δηλαδή ήταν η πλατφόρμα της Google. Ήταν έτοιμη. Ποιος δεν έχει πει από εμάς στο Google να ψάξει κάτι? Κανένας. Αλλά ποιος κοιτάει και αυτά που έχει πάνω εκεί πέρα, τα έγγραφα, το Gmail, το ένα, το άλλο που έχει όλα τα... Ποιος τα χρησιμοποιεί? Σχεδόν κανένας. Εκεί μπαίνουν όλοι μέσα, λένε ψάχνουμε κάτι κτλ. Αλλά όταν διαβάζεις, λέω, και ενημερωθείς, υπήρχε λοιπόν η πλατφόρμα αυτή της Google, στην οποία υπήρχαν μέσα αφενός μεν το email, το οποίο οι περισσότεροι μαθητές είχαν ήδη email. Βέβαια δημιουργήθηκε εξ αρχής ένα και ένα ομαδικό και το ίδιο, ένα email, ένας λογαριασμός email σε κάθε μαθητή, και όλοι οι μαθητές θα μπορούσαν να είναι συνδεδεμένοι στην πλατφόρμα της Google. Πέρα λοιπόν από το email, δηλαδή με τόσο απλά, γράφοντας το email τους, το λογαριασμό του email και το κωδικό τους. Και αυτομάτως στον υπολογιστή τους μπορούσαν να κάνουν χρήση των εγγράφων της Google. Αυτά τα έγγραφα της Google, για να σας δώσω να καταλάβετε τι είναι στην πορεία, θα εξηγήσω πώς χρησιμοποιούνται αυτά. Δηλαδή, είναι κάποιοι κοινόχρηστοι φάκελοι. Τι σημαίνει αυτό τώρα, κοινόχρηστοι φάκελοι? Λοιπόν, εδώ θα σταθούμε λίγο για να σας εξηγήσω πώς έγινε η δομή όλη αυτή. Δημιουργήθηκε σε κάθε παιδί όταν άνοιγε τον υπολογιστή του μέσα, όταν τον ανοίγει και γράφει το email του και συνδέεται στο λογαριασμό, δημιουργήθηκε ένας φάκελος ανακοινώσεις και άλλος ένας φάκελος, προσωπικός φάκελος του μαθητή. Ο φάκελος ανακοινώσεις είχε μέσα διάφορους υποφακέλους, όπως το πρόγραμμα του τμήματός του, τις εργασίες παιδιών δημοσιευμένες, βιβλία ή σημειώσεις ανακατηγορία του μαθήματος και διάφορα αρχεία όλων των τύπων.
το πρωτοποριακό ποιο είναι. Θα μπορούμε να πάρουμε σε έναν τρόπο, θα τα πάρουμε αυτά. Το θέμα είναι το εξής, ότι αυτά εδώ, εφόσον αυτός ο φάκελος ανακοινώσεις είναι κοινόχρηστος σε όλους τους μαθητές του τμήματος και σε όλους τους καθηγητές του τμήματος, δηλαδή που έχουν το τμήμα αυτό, μπορεί ο κάθε καθηγητής να δημιουργήσει από το σπίτι του έναν φάκελο και να βάλει την αντίστοιχη σημείωση μέσα, η οποία από τη στιγμή που, όπως σώνεις στον υπολογιστή σε έναν φάκελο, ένα αρχείο, το σώνει ο καθηγητής στο φάκελο αυτό και το παιδί ανοίγοντας βλέπει το έγγραφο, το οποίο μπορεί να είναι έγγραφο ήχου, μπορεί να είναι έγγραφο βίντεο, μπορεί να είναι έγγραφο εικόνας, μπορεί να είναι οτιδήποτε είδος αρχείο στο Word, στο Excel, στο οτιδήποτε αρχείο, δηλαδή κυκλοφορεί στη PowerPoint παρουσίαση. Αυτά όσον αφορά τις ανακοινώσεις του τμήματος. Αυτός ο φάκελος μου βγήκε στην πορεία ανακοινώσεις. Εγώ ξεκίνησα να φτιάξω το προσωπικό φάκελο του κάθε μαθητή στην αρχή. Και όλα αυτά βγήκαν στην πορεία, δηλαδή, γιατί δεν σου βγαίνουν και στην αρχή όπως. Βγήκε κάτι καλύτερο από αυτό που περιμέναμε στην αρχή. Ο προσωπικός φάκελος είναι κοινόχρηστος με όλους τους καθηγητές, δηλαδή έχουν πρόσβαση σε αυτόν οι καθηγητές του σχολείου και μόνο ο μαθητής. Δηλαδή, δεν έχει κάποιος άλλος πρόσβαση στο φάκελο αυτό, ο μαθητής και οι καθηγητές του. Με σκοπό, μέσα στο φάκελο αυτό, να μπουν οι εργασίες, οι προσωπικές του κάθε μαθητή, να εμπλουτίζεται δηλαδή, να αναγκαστεί ο μαθητής να βάλει μέσα εργασίες, τις οποίες καθ' υπόδειξη των καθηγητών του αναμάθημα, εργασίες σε ανακατηγορίες, αναμάθημα βάζει ο κάθε μαθητής αυτά που αποδεικνύονται, όχι πολλά πράγματα, μην φαντάζεστε ότι θα. Αλλά αυτό μπορεί να το βάλει οποιαδήποτε στιγμή, πώς απλά στον υπολογιστή του το φάκελο, αντί να το σώσει εκεί το φάκελο, το σύρει με το πόδι και το πώς δεν μας ενδιαφέρει αυτή την πώς. Όλα αυτά γίνονται με τόσο απλό τρόπο, τα οποία δηλαδή μην στεκώσει το πώς, να σταθείτε στο τι κάνουν αυτοί, δηλαδή το τι μπορείς να κάνεις με αυτό το εργαλείο. Το πώς γίνεται αυτό είναι άλλος τρόπος που το δείχνουμε εμείς, τα εκπαιδεύουμε εμείς τα παιδιά και θα σας πω παρακάτω. Δηλαδή, μέσα στο φάκελο, λοιπόν, το προσωπικό φάκελο που είναι κοινόχρηστος με τους καθηγητές και μαθητές, μπήκε ήδη ένα βιογραφικό του μαθητή, στο οποίο έχει διάφορα πράγματα, το οποίο αυτό, το καλό που έχει είναι ότι ο μαθητής αναρτάσει ένα έγγραφο, το έγγραφο που έχει ο μαθητής εκεί το συμπληρώνει και αυτομάτως είναι στο φάκελό του. Δηλαδή είναι διαδραστικό, δεν έχεις, δηλαδή λειτουργεί ο μαθητής εκεί. Και είναι πάρα πολύ εύκολο αυτό στον έλεγχο από πλευράς των καθηγητών. Μπορεί να άμεσα ο καθηγητής να μπει στους φακέλους των μαθητών και να δεις αμέσως τις εργασίες του, το βιογραφικό του και ακόμη και τα διαγωνίσματα τα οποία αναμάθημα και ανακατηγορία που μπαίνουν στο σχολείο, ακόμη και αυτά μπορούν να βάλουν οι καθηγητές μέσα στο φάκελο του μαθητή για να έχει άμεση εικόνα ο μαθητής, αλλά και ο γονέας ακόμη, γιατί μπορεί αυτός ο φάκελος να χρησιμοποιηθεί και από τον γονέα ή να δημιουργηθεί ένας άλλος φάκελος για ενημέρωση του γονέα. Δηλαδή υπάρχουν προεκτάσεις αυτό. Τρίτον, έγινε ένας κοινόχρηστος φάκελος μεταξύ των καθηγητών, για να μπορούμε εμείς να ανταλλάσσουμε πληροφορίες μεταξύ μας, μεταξύ της διεύθυνσης του σχολείου, στο οποίο βάζουμε στις αναρτήσεις το πρόγραμμα του σχολείου, διάφορα ενημερωτικά έντυπα και αρχεία. Αυτά είναι μεταξύ των καθηγητών, δηλαδή υπάρχει αυτή η ευκολία. Δηλαδή, ανοίγοντας το κομπιούτερο κάθε καθηγητής, βλέπει όλους αυτούς τους φακέλους. Ο μαθητής βλέπει μόνο το δικό του φάκελο και τις ανακοινώσεις. Ό,τι ανακοίνωση θέλουμε να κάνουμε, άμεσα γίνεται κάτι στο σχολείο, μπορεί άμεσα την άλλη στιγμή να το δουν τα παιδιά. Και δεν έχει σχέση, δηλαδή θα μπορείτε να πείτε με το email. Είναι διαφορετική η λειτουργία με το email, γιατί στο email πρέπει να στείλει σε όλους, θα το πήρε, ενώ εδώ, ανοίγοντας τον υπολογιστή του, εμφανίζει το φάκελο, σε αυτός κάνουν σύνδεση. Επίσης, δημιουργήθηκε ένας φάκελος, επειδή το σχολείο μας έχει μια διασύνδεση με ένα σχολείο στη Γαλλία, στο οποίο θα πάμε, τα παιδιά θα φιλοξενηθούν μια ομάδα μαθητών του σχολείου σε ένα σχολείο στη Γαλλία. Δημιουργήθηκε ανάγκη
να στείλουμε διάφορες φόρμες, τις οποίες έπρεπε να συμπληρώσουν τα παιδιά. Μας στείλαν οι Γάλλοι εδώ πέρα φόρμες, να συμπληρώσουν τα παιδιά τη φόρμα, τα στοιχεία τους, για να μπορούν να καταταχθούν με ποιο παιδάκι εκεί θα ταιριάζανε στη Γαλλία που θα πάμε. Άμεσα χρησιμοποιήθηκε ένας φάκελος τέτοιο στο σχολείο. Τα παιδιά μόνα τους δημιούργησαν όλα και αναρτήσανε τις φόρμες αυτές, μόνα τους φτιάξανε τις φωτογραφίες με αυτά στο φάκελο αυτό, και ο φάκελος αυτός έγινε κοινόχρηστος στο γαλλικό σχολείο, και η Γαλλίδα από το σχολείο ήρθε σε άμεση επαφή πήρε όλα τα στοιχεία των παιδιών, και στην πορεία δημιουργήθηκαν και φάκελοι ανά παιδί μεταξύ τους, κοινόχρηστοι τα δύο παιδιά που θα φιλοξενεί το ένα το άλλο, και να έχει μια επαφή πριν τα παιδιά πάνε στη Γαλλία, να υπάρχει μια πρόσβαση και μια εξοικείωση μεταξύ τους, να μην νιώθουν άβολα και αυτά. Στην πράξη τώρα, δεν θα σας κουράσω άλλο, στην πράξη τώρα τι έγινε στο σχολείο μέσα σε 20 μέρες. Το πρόγραμμα αυτό ξεκίνησε λίγο μετά τα Χριστούγεννα. Μέσα σε 20 μέρες όλοι οι μαθητές είχαν δημιουργηθεί ένας λογαριασμός email. Απλό αυτό, φαίνεται απλό, αλλά στην πορεία ήταν το πιο δύσκολο από όλο αυτό. Το να φτιάξουμε σε όλους τους μαθητές ένα email. Ενώ ήταν το πιο απλό, λες είναι τόσο απλό το πράγμα. Αυτό που πήρε το περισσότερο χρόνο από όλα για να δημιουργηθούν. Όλα τώρα ήταν πολύ απλά. Να έχουν όλοι οι μαθητές ένα λογαριασμό email. Μπόρεσαν και είδαν και πήραν φωτογραφίες και βίντεο από τη θεατρική παράσταση που έγινε στο σχολείο. Μια εξαιρετική παράσταση. Χρησιμοποίησαν 3 ηλεκτρονικά βιβλία μαθηματικών, 350 σελίδων το καθένα περίπου, τα οποία τα σκάναρα, ένα αρχείο PDF, μπήκε στο φάκελο των ανακοινώσεων κάθε τμήματος, βρέθηκε λύση πώς να σκαναριστούν 1000 σελίδες, μπήκε στη ιστορία και όλα τα παιδιά κατεβάσαν ένα αρχείο, ένα βιβλίο ολόκληρο, βοήθεια μαθηματικών, προσφορά δική μου στα παιδιά, και χρησιμοποιείται σαν βοήθημα εξωσχολική. Ανοίγουν τώρα και ένα καινούριο βιβλίο με λυμμένες ασκήσεις, με προτινόμενες κτλ. Χρησιμοποίησαν τα e-books της πληροφορικής. Ανέβασε ο καθηγητής πληροφορικής κάποια βιβλία πληροφορικής. Καθώς και άλλοι καθηγητές, σημειώσεις από τα μαθήματά τους, και ο καθένας ό,τι ήταν χρήσιμο για τα παιδιά. Αυτά μέσα στις 20 μέρες από τα Χριστούγεννα και μετά ξεκινήσαμε. Το κυριότερο, μισό λεπτό να πάμε πίσω, ανέβασαν τα παιδιά τα ίδια δικές τους εργασίες. Αυτό ήταν το σπουδαιότερο από όλα. Δηλαδή οι φάκελοι τους αρχίσαν σιγά σιγά να γεμίζουν, δηλαδή να γεμίζουν, να βάζουν εργασίες. Εργασίες που είχαν πει καθηγητές και παιδάκια της πρώτης γυμνασίου. Έκτον, έγραψαν ένα ηλεκτρονικό τεστ μαθηματικών. Άλλη λειτουργία. Το οποίο εστάλει σε φόρμα μέσω email, ανοίγοντας το παιδί του υπολογιστή το email του, πήρε μία φόρμα, έτοιμη φόρμα. Το μόνο που είχε να κάνει ήταν ένα απλό τεστ, για να δω πώς λειτουργεί και το πρόγραμμα αυτό. Ένα απλό τεστ, δεν έχω ίντερνετ αυτή τη στιγμή να σας έδειχνα πώς ήταν η φόρμα αυτή. Συμπλήρωσε σωστό, λάθος. Η φόρμα αυτή επεστράφει με υποβολή στο τέλος. Τίποτα, μια κίνηση στα παιδιά, ένα κουμπί πατήσανε. Συμπληρώσανε σωστό, λάθος, διαβάσεις ερωτήσεις, εννοείται ήταν μαθηματικού περιεχομένου. Και επεστράφει σε μένα η φόρμα αυτή, αρχιοθετημένη σε ένα αρχείο του Excel, με στατιστικά έτοιμα, με όλα αυτά έτοιμα, με ένα πάτημα κουμπιού. Διορθωμένο, κατευθείαν διαγώνισμα. Συμπλήρωσαν ηλεκτρονικά φόρμα, έγινε μια αξιολόγηση του προγράμματος πρόχειρα, έτσι, για να δω πώς λειτουργεί τις πρώτες 20 μέρες. Σχεδόν όλοι οι μαθητές συμπληρώσαν μια δεύτερη φόρμα, επεστράφηκε, έχω τα στοιχεία, τα στατιστικά έτοιμα και το πώς λειτουργεί. Κανένα παιδί δεν συνάντησε δυσκολία, δηλαδή από το 80% καμία και μικρή δυσκολία στο χειρισμό. Αναρτήθηκε έτσι πραγματικά και αυτό στο φάκελό του σε ένα διορθωμένο διαγώνισμα, με τη βοήθεια σκάνερ, ένα διαγώνισμα, μόλις διορθώθηκε το διαγράψαν το μεσημέρι τα παιδιά το διαγώνισμα το πρωί, το απόγευμα τους είπα θα μπείτε στο θα είναι διορθωμένο διαγώνισμα με το βαθμό σας πάνω. Και ήταν και τις διορθώσεις και παρατηρήσεις στο διαγώνισμα πάνω και ήταν έτοιμα και πώς θα δουν και οι γονείς τους και τα παιδιά. Δηλαδή,
Το τι μπορεί να γίνει δηλαδή είναι πάρα πολύ πρακτικά και ουσιαστικά θέμα. Ξεκίνησε η δημιουργία του πορτοφόλιου. Βλέπετε πόσα πράγματα είπα τα οποία ήταν με αφορμή αυτό. Δηλαδή, εστάλει στα παιδιά μια φόρμα με ένα πρόχειρο βιογραφικό, το οποίο να έχει στοιχεία κτλ. Αρχίσαν και το συμπληρώνουν. Και τέλος έγινε και η διασύνδεση, όπως σας είπα, με το γαλλικό σχολείο, η οποία προχωράει πάρα πολύ καλά και έπεται συνέχεια εκεί. Προοπτικές, για να μην σας κουράσω, αλλά υπάρχουν πάρα πολλές. Για δημιουργία ομάδων, για κοινή χρήση εργασιών, για δημιουργία βάσης δεδομένων, για υποστήριξη ομάδων που θα είναι κοινόχρηστη μεταξύ ομάδων αδυνάτων μαθητών ή μεταξύ ομάδων αρίστων μαθητών, ομίλους αριστείας. Για δημιουργία ομίλων με εύκολη συνεργασία μεταξύ των μελών τους. Και το κυριότερο απ' όλα, με τη χρήση της νέας τεχνολογίας, όλη αυτή η διαδικασία γίνεται πολύ εύκολα. Εγώ να φανταστείτε όλα αυτά τα έγγραφα που έχουμε εδώ στο σχολείο που αναρτούμε κατά διαστήματα, γίνεται πολύ εύκολα από το κινητό. Τσέπη. Μπορούσα δηλαδή αυτή τη στιγμή, ας πούμε, να πάρω μια φωτογραφία από τους παρεμπισκοπμένους, αυτό έλεγα στους συναδέλφους, και αυτή τη φωτογραφία αυτόματα να τη βάλω στο φάκελο ανακοινώσεων του συγκεκριμένου τμήματος ή στο φάκελο το προσωπικό του κάποιου μαθητή, να του δείξω τη μάνα μου που παρακολουθεί, ή να του δείξω το πάνελ στο φάκελο ανακοινώσεων όλων των παιδιών και να δουν αυτή τη στιγμή ότι γίνεται η παρουσίαση. Δηλαδή άμεσα με ένα κλικ στο υπολογιστή, γιατί υπάρχει διασύνδεση των εγγράφων του με διάφορες εφαρμογές του κινητού. Φανταστείτε λοιπόν τι εργαλείο, γιατί εργαλείο το θεωρώ αυτό, είναι για εμάς τους καθηγητές, αλλά και για τους ίδιους μαθητές που αρχίσαν μέσα σε 20 μέρες τα παιδάκια, και όλα αυτά με εκπαίδευση που έγινε από εμάς τους καθηγητές την ώρα του μαθήματος, χωρίς χρόνο καθόλου, χωρίς καμία εκπαίδευση. Αν δηλαδή είχα προβλέψει να φτιάξω ένα manual, ας πούμε, με μερικές οδηγίες, πείτε το manual, πώς να γράψουν το λογαριασμό τους στο email, αυτό δεν μας δυσκόλεψε. Και τώρα αυτή τη στιγμή τα παιδιά όλα το χρησιμοποιούν. Τέλος, αυτές τις ευχές που είπαν και οι προηγούμενοι συνάδελφοι εδώ, να χρησιμοποιηθεί ο υπολογιστής σαν εργαλείο. Έτσι, και με δημιουργικό τρόπο. Ευχαριστώ πολύ.